Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο εδώ στο Business Pod. Είμαστε μαζί με τον Αλέξη και εννοείται να σχολιάσουμε λίγο το θέμα της επικαιρότητας, τι συμβαίνει σχετικά με το κομμάτι του business και όχι μόνο, σχετικά με την επικαιρότητα, αλλά και θέματα τα οποία απασχολούν αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Welcome. Γεια σου, Αργύρη. Για ένα ακόμα podcast εδώ. Πώς κλασικά. Προσπαθούμε για το καλύτερο. Πολλά θεματάκια επικαιρότητα σήμερα. Έτσι, για να δίνουμε όλη αυτή την ενημέρωση την οποία παίζει αυτή τη στιγμή μέσα στις αγορές, αλλά και στο κομμάτι του business και στο κομμάτι του growth. Γιατί είναι και αυτό τεράστιο, γιατί όλοι όσοι θέλουν να αναπτυχθούν και τα συναφή, έτσι, κοιτάζουν πώς μπορούν να κάνουν και growth σε όποια χώρα και αν βρίσκονται, έτσι, και μας παρακολουθούν στα ελληνικά. Πατάμε like, subscribe, το καμπανάκι για όλες τις ειδοποιήσεις για να μπορείτε να έχετε όλο αυτό το content το οποίο προσπαθούμε να κάνουμε share κάθε φορά. Και φυσικά να πούμε ότι είμαστε και στο Spotify πλέον, έτσι. Είμαστε Spotify. Μας βρίσκεται και στο Spotify και εκεί follow, έτσι. Και εννοείται TikTok αλλά και Instagram. Classic. TikTok, Instagram, YouTube εννοείται και Spotify. Στο Business Pod. Λοιπόν, Άλεξ, έχουμε πολλή δουλειά σήμερα. Έχουμε αρκετά πράγματα. Καταρχήν, λίγο πριν ξεκινήσουμε να πω για τα προηγούμενα 2 επεισόδια που είχαμε, τι επεισοδιάρες ήταν αυτές. Εντάξει, πιστεύω και ο κόσμος τα απόλαυσε, έτσι. Ήταν νομίζω εκπληκτικά. Οι καλεσμένοι μας ήταν top. Πήραμε και πολύ καλό feedback. Να είστε καλά σε όλους όσους έτσι, προωθείτε και αυτή την ενέργεια. Πατήστε καμιά προώθηση. Έτσι, στείλτε το βίντεο σε φίλους και τα συναφή που θέλουν να έχουν μια γνώση παραπάνω για τι συμβαίνει με το business στην Ελλάδα. Και με ανθρώπους της αγοράς, έτσι. Με ανθρώπους που το ζουν το επιχειρήν από πρώτο χέρι, έχουν δικές τους επιχειρήσεις, έχουν καταστήματα και έρχονται και φυσικά και άλλοι καλεσμένοι τις επόμενες εβδομάδες, έτσι. Ναι. Έχουμε πολύ καλό content. Τώρα, σχετικά, ποια είναι η άποψη σου σχετικά με το 1,5 δις τρύπα τραπεζών? Καλά το είδες, απίστευτο, έτσι. Άριο πάγο, νόμο Κατσέλη, έτσι, κόκκινα δάνεια. Λοιπόν, εγώ μπροστά μου την είδηση είναι από το πρώτο θέμα. Λοιπόν, γράφει χαρακτηριστικά σεισμός 1,5 δις στις τράπεζες από τον Άριο Πάγο για τα δάνεια του νόμου Κατσέλη. Τι έγινε επί της ουσίας? Όσοι ήταν στο νόμο Κατσέλη πληρώνανε τη δόση τους και πληρώνανε τόκο επί του συνολικού υπολοιπόμενου ποσού. Οπότε πληρώνανε ένα πολύ ψηλό τόκο. Τώρα η απόφαση του Αρίου Πάγου είναι ότι πληρώνουν κανονικά τη μηνιαία δόση τους, αλλά ο τόκος υπολογίζεται στη μηνιαία δόση και όχι στο υπόλοιπο. Οπότε ο τόκος είναι πολύ μικρότερος. Έτσι, και αυτό φέρνει κοντά 1,5 δις τρύπα στις τράπεζες αυτή τη στιγμή. Εξωφρενικό. Εντάξει, δεν θα τις λυπηθούμε κιόλας. Με τα υπερκέρδη των τελευταίων ετών νομίζω μπορούν να τα καλύψουν πολύ άνετα. Νομίζω πάρα πολύ μεγάλες τράπεζες. Μιλάμε τώρα για. Τέλος πάντων, μία που έχουμε ξεκινάει από Α στο μυαλό, μην κάνουμε και προωθήσεις. Έκλεισε με 180 εκατομμύρια πέρσι. Όλες νομίζω είναι πάνω κάτω ίδια τα νούμερα και δεν είναι μόνο πέρσι, είναι τα τελευταία χρόνια. Έτσι. Ναι. Τώρα, τις οποίες τράπεζες έχουμε διασώσει εμείς επί capital controls εκεί, άμα θυμάστε. Επειδή έχουμε να μην τα συζητήσουμε όλα και το PSI και. Επειδή έχουμε αναφερθεί τώρα στα ακίνητα, η ερώτηση μου μένα είναι τι γίνεται σχετικά. Γιατί μπαίνω πολύ συχνά σε αγγελίες τελευταία και παρατηρώ ότι έχουμε ακίνητα τα οποία πλησιάζουν εξωφρενικές τιμές, είναι χτισμένα το 1970-1950 και βλέπουμε κάτι τιμές, ας πούμε το τετραγωνικό στα 2.100-2.200, τα οποία όχι απλά χρήσουν ανακαίνησης. Είναι πραγματικά αδιανόητο το πόσο κακής ποιότητας είναι και είναι έτοιμα να πέσουν. Θα το σχολιάσω και αυτό. Απλά επειδή μου ήρθε και φλασιά, το είχα πρόσφατα μια κουβέντα την προηγούμενη εβδομάδα κιόλας με ένα μεσίτη. Ο οποίος μου έλεγε ότι οι τιμές που βλέπεις στο σπιτόγατο και σε παρεμφερία άλλες ιστοσελίδες, λέει, οι τιμές που κλείνουν είναι 20-25% κάτω. Δεν είναι δηλαδή οι τιμές που βλέπεις. Γιατί τον έκανα εγώ ένα ερώτημα για ένα κίνητο που είχα. Τέλος πάντων, και είχαμε μια κουβέντα και μου είπε αυτό το πράγμα. Έτσι. Δηλαδή μου λέει: μπορεί να βλέπεις και όλες τις τιμές εξωφρενικές, αλλά λέει, οι πραγματικές τιμές που κλείνουν τα deal είναι 20-25% κάτω. Δηλαδή, δεν κλείνουν, λέει, στις τιμές των αγγελίων. Δηλαδή, αν ένα σπίτι είναι στα 200.000, μου λες ότι μπορεί να πουληθεί 160. Ναι. Okay. Αυτό μου μετέφερε ο Μεσίτης. Έτσι. Είχαμε μια επικοινωνία για ένα κίνητο που είχα κάποιες ερωτήσεις και μου μετέφερε αυτό ακριβώς. Τεχνικά, ό,τι βλέπουμε είναι πλασματικό. Δεν το γνωρίζω, δεν έχω εμπειρία από πρώτο χέρι. Ναι. Αλλά αυτό που μου ζήτησε τώρα. Το να πωλείτε ένα σπίτι και να έχετε τέτοιες τιμές ένα τετραγωνικό. Εντάξει, είναι εξωφρενικό, έτσι. Απλά μου φαίνεται πάρα πολύ περίεργο. Δηλαδή, όταν ένα σπίτι 67 τετραγωνικά, το οποίο είναι χτισμένο το 1970, μου το πουλάς 200.000. Τώρα, συγγνώμη, εδώ μπροστά μου, επειδή έχω το σπιτόγατο, ας πούμε, βλέπω μια αγγελία. Είναι γκαρσονιέρα στην κάτω τούπα, 35 τετραγωνικά, 125.000 ευρώ. 35 τετραγωνικά γκαρσονιέρα. Πωλείται αυτό το πράγμα. Ενώ πράγματι μπορεί να πουληθεί αυτό το πράγμα. Του 1979.
Ενεργειακή κλάση Δέλτα. Δεν ξέρω, έπεσα κατά τύχη σε αυτή την αγγελία, αλλά νομίζω είναι από τις χειρότερες αγγελίες που έχουμε δει. Έτσι. 36 τετραγωνικά, 125.000. 3.500 ευρώ το τετραγωνικό. Δηλαδή, φαντάσου 3.500 ευρώ το τετραγωνικό, που σημαίνει ότι. Βασικά, νομίζω στο Ντουμπάι είναι λίγο πιο φθηνά. Ναι. Για ίδιες κατηγορίες να πάρεις ένα στούντιο στα ίδια τετραγωνικά μπορεί να σου έρθει και πιο φθηνά. Συν όλα τα μένει και αυτά που θα έχεις. Βέβαια στο Ντουμπάι δεν έχει απλά ασανσέρ. Έχεις πάρκινγκ, έχεις πισίνα, έχεις μίνι σινεμά. Ασανσέρ για το αυτοκίνητο μπορεί να έχεις εκεί. Ναι, μπορεί να έχεις. Εντάξει, εμπορικά και τα σύννεφη που μπορεί να εντάξει μπροστά σου εννοείται. Και σίγουρα δεν θα είναι του 1979, αλλά θα είναι του 2029, έτσι. Ναι. Extreme. Τώρα, αυτό έχει να κάνει προφανώς με το κομμάτι το ότι δεν γιατί μας παρεξηγεί ο κόσμος πολλές φορές. Δεν είναι ότι θα πας να μείνει στο Ντουμπάι. Γιατί κάποιος μπορεί να μην θέλει να πάει να μείνει στο Ντουμπάι, αλλά αν εσύ αγοράσεις μια τέτοιου είδους γκαρσονιά 130 χιλιάρικα, άντε πες ότι δεν την πήρες 100 και την πήρες 110. Ωραία. Για να μιλάμε λίγο και πιο πραγματικά νούμερα, γιατί αυτό είναι αδιανόητο το οποίο βλέπουμε εκεί. Ακόμα και σε αυτή την περίπτωση, τι πραγματικά πας να πάρεις το μήνα σαν επένδυση. Γιατί θα το δούμε σαν επένδυση για να μπορεί αυτό το πράγμα κάπως να βγάζει νόημα. Έτσι. Αυτό ακριβώς έτσι. Δηλαδή στην Ελλάδα που έχει αυτή την καρσονιέρα 36 τετραγωνικά, πόσο να νοικιαστεί. Πού βρίσκεται? Στην κάτω Τούμπα, στην Παπάφη. Ναι, δεν ξέρω. Ισόγειο. Δεύτερος όροφος του 1979. Ασανσέρ έχει. Έχει νομίζω ασανσέρ, ναι. Δεν το αναφέρει από την αλήθεια, αλλά πιθανολογώ ότι θα έχει. Εμένα η ερώτηση. Όχι, μην πιθανολογείς, γιατί πάρα πολλές οικοδομές δεν έχουν. Ναι. Λοιπόν, τέλος πάντων, δεν είναι αυτό το θέμα. Έχει ένα ελκυστήρα, το αναγράφει. Εντάξει, πάλι καλά. Το θέμα θέρμανση είναι κλιματισμός, έτσι. Σοβαρά τώρα. Όχι, φυσικό αέριο. Συγγνώμη. Ναι. Εντάξει. Όπως και να έχει, το θέμα είναι ότι η κατάσταση έχει ξεφύγει. Και εγώ κάθομαι και αναρωτιέμαι ποιος τα παίρνει αυτά τα σπίτια. Αυτή είναι η ερώτηση. Δεν πιστεύω ότι κανένας θα το πάρει σε αυτή την τιμή. Γιατί τι απόσβεση θα έχει αυτό, έτσι. Δηλαδή, πόσο να το νοικιάσει το μήνα αυτό το πράγμα. Λίγο τώρα σχετικά με το κομμάτι της απόσβεσης, που τα ακούω από πολύ κόσμο. Τεχνικά, όταν να παίρνεις ένα ακίνητο, δεν είναι σαν να αγοράζεις τον αέρα μιας επιχείρησης ή όταν μπαίνεις μέσα σε μια επιχείρηση και λες ότι πόσα είναι. Για παράδειγμα, θα πάω να αγοράσω ένα μαγαζί με βάφλες καλή ώρα, ωραία, και έχει 40 χιλιάρικα. Όταν αυτό το μαγαζί έχει 40 χιλιάρικα, εσύ και δίνει 40 χιλιάρικα για να το πάρεις ουσιαστικά στην κατοχή σου, τεχνικά δεν είναι το ίδιο πράγμα με το να κάνεις μια επένδυση σε ένα σπίτι. Γιατί στο σπίτι, η αγορά η οποία θα κάνεις και τα χρήματα τα οποία θα βάλεις, αν είναι π.χ. διαστάξεις 40 χιλιάρικα, ωραία, αυτά τα λεφτά τεχνικά μπορείς να πουλήσεις το σπίτι και να το πάρεις πίσω. Απόσβεση, επειδή έχω πολύ κόσμο με ρωτάει, απόσβεση τεχνικά είναι όταν τα χρήματα τα οποία έχεις διαθέσει ή θα τα χάσεις, ωραία, πας να τα χάσεις γιατί τα έχεις δώσει για να πάρεις μια επιχείρηση. Ωραία. Το commodity είναι η επιχείρηση. Η επιχείρηση αυτή, ναι, πρέπει να σου κάνει απόσβεση αυτά τα 40 τα οποία έχεις διαθέσει για να την αγοράσεις, γιατί τεχνικά αγοράσες αέρα. Δηλαδή είναι ένα θέμα αυτό. Ενώ στο ακίνητο, αν θες, κάποια στιγμή το πουλάς και τα παίρνεις πίσω τα 40. Που σημαίνει ότι εσύ στο ακίνητο θα πάρεις υπεραξία ή θα πάρεις χρήματα λόγω του ενοικίου. Δηλαδή είναι λίγο έτσι. Ναι, μπορεί να το πει κάποιος ότι ισχύει το θέμα της απόδοσης, αλλά της απόσβεσης. Ισχύει όπως πήγες να πεις το θέμα της απόδοσης περισσότερο. Ναι, είναι απόδοση. Γιατί όπως και να έχει, το αγοράζεις και είναι ένα δικό σου asset. Αύριο μεθαύριο θα το πουλήσει αυτό το asset και θα πάρεις τα χρήματα και από την πώληση του asset, αλλά και από τα ενίκια που έχεις πράξει όλο αυτό το διάστημα, έτσι. Το ίδιο πράγμα ισχύει σαν να λέμε ότι αγοράζεις ένα κομμάτι χρυσού, ρε παιδί μου. Δηλαδή βλέπεις την υπεραξία, μπορεί να το δώσεις, π.χ. δεν μπορείς να το δώσεις για χρήση, βέβαια, να το νοικιάσεις. Παρ' όλα αυτά, μπορείς να χρησιμοποιήσεις το liquidity, τη ρευστότητα δηλαδή του χρυσού. Εντάξει, το ακίνητο είναι και ένας τρόπος αποθήκευσης χρημάτων, να το πω έτσι κάπως έτσι, από το να τα έχεις μετρητά. Ναι. Αγοράζεις ένα ακίνητο, λες θα το νοικιάσω, θα βγάλω και κάποιο κέρδος από τα νίκια και θα πάρω και την υπεραξία όταν το πουλήσω. Αλλά όχι σε αυτά τα χρήματα. Τώρα η υπεραξία θα παίρνει με αυτό που το αγόραζες στις 60-70 και το πουλούσε σε 100. Τώρα στις 125.000 δεν μπορείς να πάρεις υπεραξία να το πουλήσεις. Το θέμα ξέρεις ποιο είναι, με ένα τιμό ανισχύει. Με ανισχύει το θέμα ότι έχουμε φτάσει σε ένα σημείο πλέον στο οποίο η δουλειά σε αυτόν τον τομέα έχει ξεφύγει. Δηλαδή έχουμε φτάσει σε επίπεδα αδιανόητα σε σχέση με τα ακίνητα. Σε όλα τα επίπεδα, και στην πώληση και στην ενοικίαση, έτσι. Και στην πώληση καλά στην ενοικίαση δεν θα το έλεγα. Μα τα εξωφρενικά ενοίκια που έχουμε. Δεν πιστεύω ότι τα ενοίκια είναι εξωφρενικά. Ας σου πω και τον λόγο. Όταν αγοράζεις... Ναι, αλλά άμα τα συγκρίνουμε με βάση το μισθό που παίρνει ο μέσος εργαζόμενος. Πάμε να στο αναλύσω λίγο. Αν υποτιθέμενα έχουμε
ένα κίνητο το οποίο κοστίζει 130 χιλιάρικα, εντάξει, το ενίκιο του τεχνικά για να μπορεί εσένα να είναι μια καλή επένδυση, εντάξει, στα 130 χιλιάρικα. Στα 100 ευρώ το λιγότερο. Θα πρέπει να είναι σίγουρα ένα 7% για να πεις ότι είναι μια καλή επένδυση, έτσι. Στην οποία επένδυση στην Ελλάδα θα φορολογηθείς. Εννοείται. Εντάξει. Και δηλαδή, υψηλά. Βγαίνει το χρόνο στα 758. Δηλαδή δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή ακίνητο το οποίο κοστίζει 130 χιλιάρικα και νοικιάζεται 758. Δηλαδή ακόμα και να υπάρχει, το είχε πάρει κάποιος ευκαιρία, ρε φίλε. Δεν είναι κάτι το οποίο με τις τιμές που έχουν πάει τα ακίνητα εκεί αυτή τη στιγμή. Άρα τεχνικά δεν αξίζει επενδυτικά να αγοράσει σπίτι στην Ελλάδα και πιστεύω ότι τα ενοίκια είναι ακόμα σχετικά χαμηλά. Δηλαδή, ένας φίλος, ο οποίος, εντάξει, ο άνθρωπος είναι γιατρός τέλος πάντων, ένας Τούρκος αγόρασε το σπίτι του, το ιατρείο του, το οποίο έχει στην Καλαμαριά, 280.000 ευρώ. Εντάξει. Το ήθελε μήπως και για Golden Visa? Ναι. Λογικά για Golden Visa. Γιατί είναι ένας λόγος για τον οποίο ανέβηκα για τα ακίνητα. Τέλος πάντων, 280.000 ευρώ και μου λέει. Ο τάδε λέει μου ανέβασε λέει, το ενίκιο, λέει, μου το πήγε λέει, πάρα πολύ ψηλά. Λέω πόσο ψηλά στο πήγε? Μου λέει μου το πήγε στα 1.100 ευρώ. Του λέω δεν έχει κάνει καλή επένδυση. Μου λέει γιατί το λες αυτό? Γιατί θα έπρεπε να στο ανεβάσει τουλάχιστον 1.350. Ναι, με βάση το κόστος που αγόρασε το κίνητο. Σωστά. Λέω θα σε ανεβάσει κι άλλο. Και μου λέει αποκλείεται. Λέω δεν υπάρχει περίπτωση να με στα ανεβάσει γιατί ο άλλος εφόσον το πήρε για εκμετάλλευση. Για επενδυτικό. Το πήρε 280 χιλιάρικα. Μου λέει, μα είναι δυνατόν? Είναι λέει 75 τετραγωνικά. Δεν έχει σχέση, λέω, το ότι είναι 75 τετραγωνικά. Έχει να κάνει με την επένδυση. Αυτή είναι η αλυσίδα. Ότι άμα αγοράσει ένα ακριβό ακίνητο, θα πρέπει να το νοικιάσει και ακριβά αντίστοιχα. Γι' αυτό είναι αλυσίδα ότι τα ακριβά ακίνητα, η αγορά των ακινήτων έχει παρασύρει και τα ενοίκια, έτσι. Το θέμα, ξέρεις ποιο είναι? Το θέμα είναι ότι αυτός πιστεύει ότι πήρε ένα. Επειδή ο άλλος αγοράσει το ακίνητο, αυτός πιστεύει ότι υπερπληρώνει, δίνει πάρα πολλά για το ενίκιο. Ενώ δεν δίνει πάρα πολλά. Ακόμα όχι, αλλά θα δώσει. Ναι, δίνει 1.100. Γιατί πρόσεξε, ο Έλληνας που το είχε, του τον νίκιαζε 750-800 ευρώ. Το οποίο είναι πάρα πολύ χαμηλό. Αλλά ο Έλληνας δεν το αγόρασε από κανέναν, τον κληρονόμησε. Το είχε. Ωραία. Που σημαίνει τι? Ότι ο Έλληνας ήθελε απλά και μόνο να πάρει μια μεγάλη μπάζα. Έτσι, να το πουλήσει όσο πιο ακριβά γίνεται για να πάρει το χρήμα μαζεμένο. Ενώ στην πραγματικότητα το ενίκιο δεν τον ενδιέφερε γιατί είναι λογικά κοντόμυαλος. Λοιπόν, άρα στην συγκεκριμένη φάση ο άλλος παίζει να παίρνει αυτή τη στιγμή γύρω στα 3,5 με 4%. Άντε πες αυτός μπορεί να μην έχει φορολόγηση γιατί είναι ο ξένος που ήρθε με την Golden Visa. Και από όσο ξέρω, ναι, δεν το ξέρω το καθεστώς ακριβώς πώς είναι με τη φορολόγηση. Δεν έχω ασχοληθεί να σου πω την αλήθεια. Ο Έλληνας θα είχε. Που σημαίνει? Ναι, αλλά αυτό δεν δικαιολογεί. Δηλαδή το ότι θα βάλεις ένα ακριβό ενίκιο γιατί το έχεις αγοράσει και εσύ ακριβά δεν είναι εν μέρει όμως σωστό. Δηλαδή κατάλαβες πώς το εννοώ. Τι εννοείς δεν είναι σωστό? Το ότι εσύ αγόρασες κάτι ακριβά δεν σημαίνει ότι κι άλλος θα μπορεί να πληρώσει το ενίκιο και θα μπορεί να σου μείνει και ξενίκιαστο στο μαγαζί, έτσι, το σπίτι, το οτιδήποτε. Εγώ δεν πιστεύω ότι θα μένει κάτι ξενίκιαστο τα επόμενα χρόνια. Τα μαγαζιά μένουν ξενίκιαστα. Μαγαζιά μένουν ξενίκιαστα. Μαγαζιά και εμπορικοί χώροι μένουν ξενίκιαστα. Πάρα πολλά. Αυτό που έχει τελευταία πάρα πολύ μεγάλη ζήτηση είναι οι επαγγελματικοί χώροι, οι μεγάλοι γραφειακοί χώροι. Αυτά έχουν περισσότερο tech. Έχει ανέβει πολύ η ζήτηση αυτά. Αλλά με καταστήματα θα δει πολύ κλειστά. Εδώ στη Θεσσαλονίκη θα δει στην Τσιμισκή κλειστά μαγαζιά. Τσιμισκή κλειστά. Που κάποτε έκανε αίτηση για να μπει. Ουρά, είχε αναμονή. Ναι, αναμονή. Η Τσιμισκή top high. Πόσο μάλλον ακόμα και οι Μητροπόλες. Ναι, όλο. Παρ' όλα αυτά, το θέμα τώρα στην τελική, αυτό που σχολιάζουμε, καταρχήν τα περισσότερα μαγαζιά αρχίζουν και γίνονται σπίτια. Το πούμε και αυτό. Γινόντουσαν ειδικά τα ισόγεια, έτσι. Ναι, όλα τα ισόγεια καταστήματα ήταν full Airbnb. Γίνονται ήδη. Νομίζω έχει αλλάξει και ο νόμος λίγο. Άλλαξε ο νόμος στο νόμος. Κέντρο των πόλεων, νομίζω, από όσο ξέρω, στη Θεσσαλονίκη. Και πρέπει να έχεις, νομίζω, εταιρεία πλέον για να μπορείς να νοικιάζεις πάνω κάποια κίνητα. Τέλος πάντων. Όπως και να έχει, ένα τεράστιο θέμα το οποίο απασχολεί και είσαι ο αρμόδιος για να μας το αναλύσεις. Και γιατί είσαι ο αρμόδιος, γιατί ασχολείσαι με το κομμάτι των επιχειρήσεων, είναι το τεράστιο scanning. Εντάξει, η ανίχνευση πραγματικά από την ΑΔΕ σχετικά με την Revolut. Πολύ σημαντικό, κάτι το οποίο πρέπει να προσέχει πάρα πολύ ο κόσμος. Εγώ προσωπικά, επειδή είχα κάνει και ένα βίντεο πριν περίπου 1,5 χρόνο, είχε πιάσει κοντά στο 1 εκατομμύριο views σε όλα τα social. Από κάτω ο κόσμος όλος με έκραζε. Με βρίζαν όλοι. Μου λέγανε είσαι προδότης, είσαι της κυβέρνησης, ξέρω εγώ, Γιουσουφάκη. Τρομολάγνος. Ναι, 1,2. Εγώ θα κάνω ό,τι θέλω, θα έχω μαύρα χρήματα στη Revolut.
δεν τα βρίσκει κανένα, σας έρθουν να μου τα πάρουν από τη Λιθουανία. Απίστευτα σχόλια. Δηλαδή, άμα μπείτε στα social και τα δείτε, σε όλα τα social, Instagram, TikTok, Facebook, παντού, σύνολο 1 εκατομμύριο views και είχε πάει αυτό το βίντεο. Το οποίο τι έλεγα στον κόσμο, λέω: προσέχετε, μην έχετε μαύρα χρήματα στη Revolut, γιατί φαίνονται όλα. Η Revolut τα τελευταία χρόνια έχει κανονικά λιθουανική άδεια, είναι στο CRS, που σημαίνει ότι αποστέλει όλα τα δεδομένα. Και ανά πάσα ώρα και στιγμή η Ελλάδα γνωρίζει τι έχετε και τι δεν έχετε. Εγώ θα ήθελα να πει στον κόσμο τι είναι το CRS, τι συμβαίνει σχετικά με το global ουσιαστικά καθεστώς της φορολόγησης, γιατί ο κόσμος δεν τα γνωρίζει αυτά. Δεν τα γνωρίζει, όχι. Το CRS είναι το Common Reporting System που λέμε, δηλαδή είναι να το πούμε έτσι απλά για να το καταλάβει ο κόσμος, ένα σύστημα δεδομένων το οποίο στέλνουν οι τράπεζες όλα τα δεδομένα των πελατών στα συνεργαζόμενα κράτη. Υπάρχει δηλαδή μια κεντρική βάση δεδομένων, να το πούμε έτσι απλά. Σαν να λέμε το παγκόσμιο εφοριακό σύστημα. Κάπως έτσι είναι. Και οι τράπεζες στέλνουν κάποια στοιχεία. Ποια στοιχεία? Στέλνουν το αφημί, το ονοματεπώνυμο του πελάτη, την ημερομηνία γέννησης, το bank balance και στοιχεία σχετικά με μετοχές και επενδύσεις, άμα τα έχει η τράπεζα δηλαδή αυτά. Όλα αυτά στέλνονται στο κράτος που είναι φορολογικός κάτοικος ο πελάτης των τραπεζών, έτσι, εκεί που έχει δηλώσει το αφημί του. Αυτό δεν σημαίνει ότι το κράτος αυτόματα θα πάει να δει όλες τις συναλλαγές. Θα δει, ξέρω εγώ, κάποια τα οποία χτυπάνε μάτι. Π.χ. έχει στη Revolut, ας πούμε, 100.000 μαύρα. Αν αυτές τις 100.000 μαύρα δεν τις έχεις δηλώσει στη φορολογική σου δήλωση, σίγουρα θα γίνει πολύ εύκολα πλέον και με AI τεχνολογία θα γίνει αναντιστοιχεία και θα χτυπήσει καμπανάκι. Σε αυτή την περίπτωση θα περιμένεις σίγουρα τον έλεγχο. Υπάρχει κάποια λύση γι' αυτό? Ναι, να πληρώσει 33% πρόστιμο για μη δηλωθέν εισόδημα, συν πρόστιμα και προσαυξήσεις και. Περίπου το 50% δηλαδή των μαύρων χρημάτων θα το πληρώσει σε πρόστιμο. Ή αλλιώς να σταματήσεις όσο γίνεται πιο γρήγορα. Εφόσον τα έχεις λάβει ήδη στη Revolut και τα έχεις μαύρα και δεν τα έχεις δηλώσει, δεν υπάρχει καμία λύση. Ναι. Το λέω και σε όλα τα consulting που κάνουμε και για την growth business, γιατί δυστυχώς, και το λέω δυστυχώς, έχουμε πάρα πολλούς που έρχονται και λέει: έχω πολλά χρήματα στη Revolut, τι να κάνω? Τώρα δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Τώρα δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, αλήθεια στο λέω. Βάλε το 50% των χρημάτων σου στην άκρη, γιατί θα το πληρώσεις σε πρόστιμα. Και δεν είναι μόνο η πενταετία, γιατί άμα σου ανοίξει, μπορεί να σου πάει και παραπάνω την πενταετία. Δεν είναι μόνο τα τελευταία 5 χρόνια. Γιατί για μεγάλη φοροδιαφυγή μπορεί να σου ανοίξει και τα προηγούμενα χρόνια. Οπότε έτσι όπως ξεκινήσαμε, γιατί λίγο το πήγαμε δια της πλαγίου, μέσω της εφαρμογής BankUp που έβαλε πλέον η ΑΕΔ, μπορεί ακόμα πιο εύκολα μέσω του CRS να δει όλα τα δεδομένα και σε όλα τα ηλεκτρονικά μέσα. Δηλαδή, είτε έχετε χρήματα στη Viva, είτε έχετε χρήματα στη Revolut όπως είπαμε, είτε στη Wise, είτε σε οποιοδήποτε άλλο ηλεκτρονικό πορτοφόλι, μπορεί και έχει όλα τα δεδομένα. Οπότε, αν δει ότι έχετε εσείς, όπως είπα και πριν, 100.000 ευρώ καταθέσει στη Revolut και κάνετε μια φορολογική δήλωση των 5.000, θα σας στείλει κατευθείαν ειδοποίηση, ψηφιακή ειδοποίηση, θα έρθει στο λογαριασμό σας στην ΑΕΔ να δει τι γίνεται, έτσι. Και αν δεν μπορείτε να τα δικαιολογήσετε αυτά τα χρήματα, θα πρέπει να περιμένετε και κοντά στο 50% το πληρώσετε σε πρόστιμο. Σωστά. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω τον κόσμο, και το λέω και είμαι έξαλλος που το λέω, γιατί χρησιμοποιεί ακόμα τέτοιες πλατφόρμες για μαύρα χρήματα. Πλέον ούτε με κρυπτονομίσματα μπορεί να έχει μαύρα χρήματα, έτσι. Πάμε λίγο να αναλύσουμε αυτό το θέμα των κρυπτονομισμάτων σχετικά με τα ανταλλακτήρια. Αυτό γιατί το ξέρεις, εσύ είσαι ειδικός πάνω σε αυτό. Και θέλω να πεις και εσύ το αντίστοιχο που ισχύει για τα κρυπτονομίσματα. Τι ισχύει για τα κρυπτο. Αυτή τη στιγμή έχουμε μπει βασικά εδώ και πάρα πολύ καιρό. Έχουμε να δούμε και να αντιληφθούμε δύο καταστάσεις. Η νούμερο ένα κατάσταση είναι τα ανταλλακτήρια, στα οποία προφανώς γνωρίζει ο κόσμος, Bybit, OKX και τα συναφή, Crypto.com, τα οποία έχουν πάρει το license, την άδεια της MiCA ή MiCAR. Ανάλογα, μπορεί να τα ακούσετε και με τις δύο εκδοχές. Η οποία τι είναι? Ουσιαστικά η πολιτική, η οποία υπάρχει, η ευρωπαϊκή πολιτική σε σχέση με την νομοθέτηση των κρυπτονομισμάτων πάνω στο ευρωπαϊκό χώρο. Εντάξει. Άρα, εμείς πρέπει να αντιληφθούμε ότι για να μπορεί ένα ανταλλακτήριο να είναι MiCA compliant, δηλαδή για να μπορεί να έχει την εξουσιοδότηση, τέλος πάντων τη δύναμη να υφίσταται στο ευρωπαϊκό κράτος, πρέπει να έχει πάρει το MiCA license, το οποίο πρέπει να έχει τεχνικά 3 έδρες εντός Ευρώπης. Δηλαδή η Bybit, ας πούμε, αυτή τη στιγμή EU, Bybit EU και όχι Bybit Global, από την οποία αν βρισκόσασταν θα πρέπει να μεταφερθείτε λογικά εντός της χρονιάς, διότι το πλάνο έχει ήδη ξεκινήσει από πέρσι. Θα πρέπει να γίνει ουσιαστικά μεταφορά σας και να ανοίξετε καινούρια accounts και τα συναφή στην Bybit EU, διότι είστε Ευρωπαίοι πολίτες. Όταν λοιπόν θα γίνει κάτι τέτοιο, να ξέρετε ότι σε περίπτωση που κάνετε μεταφορές χρημάτων και τα συναφή, όλο αυτό θα μπορεί να τεθεί επίσης στα φορολογικά στοιχεία, εάν και εφόσον ζητηθούν από το εκάστοτε κράτος. Έτσι, είτε είναι η Ελλάδα, είτε είναι η Ολλανδία και τα συναφή. Είμαστε πάλι τυχεροί
σε κάποια πράγματα στην Ελλάδα, διότι η φορολόγηση των κρυπτονομισμάτων δεν έχει ακόμα υπάρξει φορολογικό πλαίσιο για να μπορούν να δηλωθούν. Στο νούμερο 1. Είναι αόρατα για την εφορία ακόμα τα κρυπτο. Ναι, δηλαδή δεν ξέρουμε τι είναι. Τα θεωρούν κρυπτοστοιχεία. Υπάρχει ένα πλάνο, αλλά δεν έχει τεθεί τίποτα και επίσης δεν υπάρχει στάνταρ ποσοστό για φορολόγηση. Στην Ολλανδία όμως, που η Ολλανδία είναι πάντα βήματα μπροστά, έχουμε αναφέρει νομίζω και σε προηγούμενο podcast ότι έχει ξεφύγει πλέον η κατάσταση και έχει φτάσει σε realized αλλά και unrealized gains, δηλαδή κέρδη τα οποία εσύ μπορεί να τα έχεις μέσα, αλλά έχει περάσει ένα χρονικό διάστημα, είσαι στο συν, πρέπει να φορολογηθείς για αυτό το συν, ακόμα και αν δεν έχεις τραβήξει κερδοφορία. Εξωφρενικά νούμερα της τάξης. Ναι, το είχαμε αναφέρει και σε προηγούμενο podcast. Αυτό 36% είχαν ψηφίσει. Νομίζω από το 2028 να έχει ισχύ. Δεν ξέρω αν θα παραμείνει και αν θα έχει ισχύ, αν θα το τραβήξουν πίσω. Νομίζω έχει ψηφιστεί προς το παρόν για το 2028. Τεχνικά αυτοί ότι αποφασίζουν τρέχει. Ναι. Τώρα, πέραν αυτού, σε εμάς δεν υπάρχει ακόμα κάτι φορολογικά. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και τα κρυπτοστοιχεία τα οποία έχουν ονομάσει στην Ελλάδα θα πρέπει να δηλωθούν έτσι ως κάποιο είδους. Αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να τα δηλώσει. Πώς να τα δηλώσει. Αυτή τη στιγμή, ακόμα και αν τα δηλώσει, δεν αναγνωρίζονται έτσι. Δηλαδή, αν δεν θα πα να αγοράσει ένα σπίτι, γιατί έχει τέτοια περίπτωση, 3 εκατομμύρια ήταν. Ως παράγωγο. Δεν το αναγνωρίσαν. Δεν ξέρω. Πρέπει να το δηλώσει κάπως ως παράγωγο, εάν έχει βάλει χρήματα μέσα και πρέπει επίσης να κρατήσει όλες τις αποδείξεις. Αυτό να κρατήσει αποδείξεις για να τα δηλώσει όταν θα υπάρχουν οι αντίστοιχοι κωδικοί στη φορολογική δήλωση. Αλλά αυτή τη στιγμή, εγώ πιστεύω ότι είναι αόρατα για την εφορία. Δεν τα αποδέχεται. Και υπήρχε και περίπτωση που ήθελαν να αγοράσουν ένα σπίτι. Ήθελαν να αγοράσουν ένα σπίτι και δεν μπορούσαν να το περάσουν. Τέλος πάντων, απλά πάνω σε αυτό που είπες, να γνωρίζει ο κόσμος ότι ακόμα και τα κρυπτονομίσματα δεν είναι τόσο κρυπτονομίσματα όσο νομίζουν, είναι φανερονομίσματα. Με την έννοια ότι θα γνωρίζουν το κράτος που είστε φορολογικός κάτοικος, τι έχετε και τι δεν έχετε. Έτσι. Οπότε, δηλαδή, αν πληρώνετε εκεί μαύρα χρήματα, να ξέρετε ότι πρέπει να το σταματήσετε και αυτό σιγά-σιγά. Και επίσης, σχετικά και με τη Revolut που ανέφερες, η Revolut έχει πάρει MiCA license για να μπορεί να έχει κρύπτο μέσα. Οπότε, επίσης, οι μεταφορές οι οποίες είναι να κάνετε. Έτσι. Νούμερο 1 θα αντιμετωπίσουν το MiCA. Και νούμερο 2, είναι το δεύτερο θέμα το οποίο ήθελα να αναλύσω, είναι το Travel Rule. Το Travel Rule είναι μια νομοθεσία η οποία έχει να κάνει σχετικά με τις συναλλαγές τις οποίες κάνετε από ανταλλακτήριο σε ανταλλακτήριο, οι οποίες υπερβαίνουν τα 1.000 ευρώ, τα 999 για την ακρίβεια, που σημαίνει ότι θα πρέπει να λογοδοτήσετε από ποιο wallet έρχονται, γιατί μπορεί να έχετε κάποιο πορτοφόλι το οποίο είναι ψηφιακό και είχατε μέσα κάποια κρύπτο και θέλετε να τα μεταφέρετε σε ευρωπαϊκό ανταλλακτήριο. Πρέπει να δηλώσετε ότι αυτό το πορτοφόλι είναι δικό σας, που θα πρέπει επίσης, διότι υπάρχει πλέον tracking path, που σημαίνει ότι είναι ένα μονοπάτι το οποίο γυρνάει πίσω στις συναλλαγές λόγω AI, το οποίο υπάρχει, σε στέλνει κατευθείαν πίσω στην πηγή ουσιαστικά το από πού τα έχεις λάβει σε αυτά τα χρήματα και θα πρέπει να δηλώσεις και για εκείνα τα χρήματα πού τα είχες βρει, πού βρήκες τις υπεραξίες, πώς γίνανε όλα αυτά και θα πρέπει να υπάρξει ένα τεράστιο ιστορικό. Ουδέν κρυπτό πλέον. Έτσι, ουδέν κρυπτό τα κρυπτό. Αυτό. Λοιπόν, οπότε είναι και αυτό ένα τεράστιο θέμα. 3 χρόνια τέμπη. 3 χρόνια τέμπη σε 2 μέρες. Πανικός στους δρόμους. Λογικά για ακόμη μια φορά. Εντάξει, προβλέπονται συλλαλητήρια, διάφορες εκδηλώσεις. Λογικό. Πολύ λογικό. Βέβαια, κάθε φορά που έχουμε κάτι τέτοιο, βλέπουμε τον Πρωθυπουργό της χώρας να την κάνει ελαφρώς για διακοπές. Εντάξει, εννοείται αυτό. Εντάξει. Εννοείται αυτό. Πόσο μάλλον για τη συγκεκριμένη τραγωδία. Θέλω να η οποία έχει πολλές προεκτάσεις, πολλές που δεν ξέρουμε, θα πω εγώ. Καλά, δεν θέλω να το παίξουμε ούτε οι δήμονες ούτε ξερόλες. Εγώ θα πω ότι απλά δεν ξέρουμε έτσι, τι πραγματικά συνέβη. Καλά, εδώ σκάσανε οι λίστες του Epstein και έχει γίνει ο πανικός, αλλά τέλος πάντων. Είναι ένα από τα θέματα που δεν έχουμε μελετήσει σχεδόν καθόλου. Οπότε και δεν μπορούμε να αναλύσουμε. Εγώ να σου πω την αλήθεια, δεν θέλω να το αναλύσω. Έχω δει ότι μπλέκεται σε πολλά η Ελλάδα. Ναι. Από το PSI μέχρι διάφορα άλλα θεματάκια. Τα δάνεια που δώσαμε, που πήραμε για να σώσουμε Γερμανία, Γαλλία. Πολλά, αλλά δεν το έχω μελετήσει, οπότε δεν έχω άποψη. Το καλύτερο θα ήταν να μην το μελετήσεις και πάρα πολύ, γιατί εντάξει, εγώ να σου πω την αλήθεια, αηδίασα και το έκοψα, σταμάτησα να βλέπω το τι παίζει, γιατί πέσανε βασικά στα media και τα συναφή, ας πούμε, που είδα κάποια θέματα. Και επίσης έχει λίγο χαθεί και η μπάλα με τα fake στοιχεία. Εγώ θέλω να κάνω μόνο μια ερώτηση. Δηλαδή, ο Epstein πόσο τους κρατούσε από τα τέτοια και τους έκανε ό,τι ήθελε όλους. Δεν είναι αυτός. Υπάρχουν ανώτερες δυνάμεις, προφανώς. Γιατί τώρα ένας άνθρωπος κρατούσε στην ουσία όλους τους κυβερνώντες και όλους τους άρχοντες και έκοβε και έραβε, έτσι. Δηλαδή έστελνε με τόση απλότητα και τόση φιλικότητα email σε όποιον ήθελε, τους έκανε ό,τι ήθελε. Βέβαια μου έκανε αυτό τρομερή εντύπωση.
Δηλαδή δεν ξέρω τι μπορεί να γνώριζε και του έκανε ό,τι ήθελε. Παρεπτόντως, η πρώτη ποινή νομίζω που είναι να δοθεί λόγω λίστας Epstein είναι για την πριγκίπισσα της Νορβηγίας, όσο ξέρω, η οποία προφανώς είχε εξωσυζυγική επαφή, να το πούμε έτσι. Περίεργο. Ναι. Και ο γιος της, ο οποίος επίσης της πριγκίπισσας, βασίλισσας πριγκίπισσας, ο οποίος. Πριγκίπισσας, συγγνώμη, γιατί ο βασιλιάς είναι μεγάλος. Ο οποίος κατηγορείται για βιασμούς και τα συναφή εδώ και χρόνια. Ήταν και αυτό ένα θέμα. Λοιπόν, Τα ωραία πράγματα της ελίτ είναι αυτά. ναι, πολύ βρωμιά η ελίτ. Τώρα, σχετικά με τα. Πάμε στη δικιά μας τραγωδία. Με τα τέμπη, θέλω να μου πεις πώς γίνεται να έχουν βγει τεχνικά, το έχουμε ξαναδεί αυτό στην Ελλάδα, εκατομμύρια κόσμο στον δρόμο. Εκατομμύρια. Δηλαδή σε όλη την Ελλάδα, ειδικά πέρσι. Πρωτόγνωρα μεγέθη. Πέρσι ήταν πρωτόγνωρα τα μεγέθη. Ήταν αδιανόητο. Και δεν έγινε τίποτα. Είναι απίστευτο. Δηλαδή δεν έγινε τίποτα. Ο άλλος πήγε διακοπές, γύρισε πέρσι. Ζωάρα. Δεν ξέρω τι γίνεται. Τι περιμένεις να γίνει, τι περιμένεις να γίνει. Δεν ξέρω, πάντως έχουμε φτάσει σε μια φάση λίγο που πραγματικά θα δικαιολογήσω και αυτούς οι οποίοι φέτος δεν θα βγουν στους δρόμους, γιατί δεν είδα να γίνεται και κάτι. Τους δικαιολογώ και αυτούς. Δεν θα γίνει κάτι, έχει γίνει ποτέ κάτι. Ναι, σε αυτή τη χώρα Έχει γίνει ποτέ κάτι. Θα γίνει κάτι σε αυτή τη φάση που είμαστε. Τι να σου πω. Δεν θέλω να πω έτσι και πολλά δημόσια, γιατί θα μας μπαγλαρώσουν, βλέπω αν πούμε πολλά, αλλά θα γίνει κάτι. Είδες τις προάλλες ένα βίντεο που κυκλοφόρησε από το νοσοκομείο. Δεν το είδα, να σου πω την αλήθεια. Με τον υπουργό και τον γιατρό. Ναι, το είδα. Τι να σου πω, μετά βγήκε στο Μέγκα, σε ποιο κανάλι είχε βγει και έβαζε screenshot ότι με βάρεσαν και λέει ποιο είναι το βίντεο που σας βάρεσαν. Και δεν υπήρχε βίντεο, υπήρχε μόνο ένα screenshot επειδή ο άλλος σήκωνε το χέρι. Που δεν με νοιάζει αν ο άλλος ήταν κομμουνιστής, νεοδημοκράτης, τι ήταν, ξέρω. Αλλά το όλο σκηνικό. Fake news, ναι. Τέλος πάντων. Τι ζούμε, ρε παιδιά, τώρα, τι καταστάσεις ζούμε. Άστο, δεν είναι για να τα σχολιάσουμε όμως αυτά δημόσια. Δεν είναι να σχολιάσουμε. Είναι τραγικό το γεγονός ότι έχουμε φτάσει 3 χρόνια μετά την τραγωδία. Έχουμε και άλλες τραγωδίες. Δεν είναι μόνο αυτές. Αυτά η απλά ήταν η μεγαλύτερη. Έτσι. Το μάτι δεν ήταν. Τραγωδία. Λοιπόν, πράγματα τα οποία είναι ασύλληπτα, δεν προέρχονται από φυσικά αίτια. Ωραία. Όχι, είναι καθαρά παθογένειες του συστήματος, οι οποίες δεν διορθώνονται. Όπως αυτή τη στιγμή, ας πούμε, έχουμε μια τεράστια παθογένεια στον εναέριο χώρο μας, έτσι. Τα συστήματα ανά ένα μήνα βγαίνουν off. Ναι, εγώ πλέον είναι να ταξιδέψω με αεροπλάνο και φοβάμαι. Ναι, και εγώ ακριβώς. Που ταξιδεύουμε και πολύ. Ναι. Δηλαδή τα συστήματα βγαίνουν off, οι ελεγκτές καταβάλουν τεράστια προσπάθεια. 3 μέρες shutdown δεν είχε τον προηγούμενο μήνα. Ναι, 3 μέρες και το πριν 2 μήνες νομίζω ήταν 3 και τώρα την προηγούμενη εβδομάδα πάλι ήταν για κάποιες ώρες off. Δηλαδή είναι απίστευτα πράγματα σε μια χώρα στην οποία περνάνε χιλιάδες αεροπλάνα κάθε μέρα, έτσι. Γιατί δεν είναι μόνο τα αεροπλάνα που έρχονται στα δικά σου αεροδρόμια, είναι και υπερπτήσεις. Όταν ταξιδεύεις, πας να φας σαν άνθρωπος και έχεις και σκουλίκια πάνω. Αυτό είναι κάμπιες, είναι άλλη κουβέντα. Κάμπια. Δεν πειράζει, σημαίνει ότι ήταν φρέσκο. Λοιπόν, ναι, αγαπημένη Aegean, αγαπάμε Aegean, καταπληκτική. Δεν ξαναπετάμε. Λοιπόν, τέλος πάντων, έγινε αυτό με τα τέμπη. Φωνάζουν οι ελεγκτές ότι θα γίνει κάτι αντίστοιχο και στον αέριο χώρο, γιατί είναι απαρχαιωμένος ο εξοπλισμός που έχουμε. Είναι από το 80 κάτι, δεν ξέρω πότε είναι. Και δεν κάνει τίποτα η κυβέρνηση. Εσύ. Ναι. Και περιμένει τώρα τις αεροπορικές εταιρείες να σπονσοράρουν για να αγοράσουν τον εξοπλισμό τον καινούριο. Δεν με ενδιαφέρει εμένα ποιος θα το πληρώσει, γιατί και οι αεροπορικές εταιρείες και η Aegean είχε πάρει το πακέτο επί κορονοϊού. Δεν με ενδιαφέρει καν ποιος το πληρώσει. Εμένα με ενδιαφέρει να είναι ασφαλείς οι αερομεταφορές. Και όλες οι μεταφορές. Στον ευρωπαϊκό χώρο έχουμε τεράστιο έλεγχο, έτσι. Συνεχίζουμε να είμαστε η Ουγγάντα της Ευρώπης ακόμα και εκεί. Παρ' όλα αυτά, εγώ θα σε πάω στο πιο απλό. Βγαίνεις με το αυτοκίνητό σου. Πέρασα τις προάλλες πραγματικά με τη γυναίκα μου όλη τη Θεσσαλονίκη και τη ρώτησα στο τέλος, η οποία είναι Νορβηγίδα. Εντάξει. Πες μου, λέω, μία περιοχή την οποία είδες σωστά οργανωμένη, έστω για ένα 500 μέτρα δρόμο χωρίς λακκούβες, με πεζοδρόμιο, με σωστή υποδομή. Δεν υπάρχει αυτό πουθενά. Δεν υπάρχει πουθενά. Και δεν υπάρχει ούτε στην Αθήνα. Και θέλω να έρθω εκεί σε ένα θέμα σχετικά με το. Έχω φίλο ο οποίος μένει στο ελληνικό, πληρώνει δημοτικά τέλη ένα εξωφρενικό νούμερο μηνιαίος και δεν έχει ούτε πεζοδρόμιο έξω από το σπίτι. Μιλάμε τώρα για το ελληνικό που οι αξίες έχουν ανέβει. Ναι, λόγω του έργου. Ναι, λόγω του έργου κτλ. Και κάθομαι και το ρωτάω, του λέω να σου πω λίγο, γιατί λέω το σπίτι σου κοστίζει τόσο, εφόσον δεν έχει καμιά θέα.
Αδιανόητο. Βλέπεις τη θάλασσα. Όχι, εντάξει, δεν χρειάζεται. Δεν βλέπουν όλα τα σπίτια τη θάλασσα. Νούμερο 1. Νούμερο 2, δεν έχει πεζοδρόμιο να βγει με το παιδί σου. Στο καρότσι. Ωραία. Δηλαδή η μάνα με το παιδί τη για να βγει με το καρότσι. Σου λένε πάνε στο πάρκο του Ελληνικού και κάνε βόλτα. Δεν μπορεί να βγει ο ανάπηρο και όταν οδηγά είναι λες και βρίσκεσαι σε κρατήρα ηφαιστείου. Πώς έχεις να σχολιάσει το γεγονός ότι στο κομμάτι του δρόμου, έτσι, που είναι το πιο βασικό, είναι ασφάλεια. Είναι ασφάλεια για εσάς, για τα παιδιά σας, για την οικογένειά σας κτλ. Ωραία. Πώς έχεις να σχολιάσει το γεγονός ότι δεν έχουμε το πιο αυτονόητο πράγμα για κάθε άλλη ευρωπαϊκή πόλη. Δεν έχω να σχολιάσει τίποτα γιατί έχουμε όλα τα άλλα και μόνο αυτό μας λείπει. Μα αυτό είναι το θέμα ασφάλειας. Δηλαδή και όλα τα άλλα θέματα. Ο κόσμος πεθαίνει. Και όλα τα άλλα θέμα ασφάλειας είναι. Και τα τρένα είναι τα θέμα ασφάλειας. Έπρεπε να είχαμε τηλεδιοίκηση. Δεν την είχαμε. Και τα αεροπλάνα είναι θέμα ασφάλειας. Έπρεπε να έχουμε σύγχρονα ραντάρ. Δεν τα έχουμε. Και επίσης και προσωπικό. Οι ελεγκτές δουλεύουν διπλές και τριπλές βάρδιες το καλοκαίρι. Βασικά, περιμένουμε την επόμενη τραγωδία. Έχουμε τώρα μεθαύριο τα 3 χρόνια από τα Τέμπη και εμείς εδώ περιμένουμε πότε θα γίνει η επόμενη τραγωδία. Πάνω σε αυτό δεν ξέρω. Οδηγάω καθημερινά και φοβάμαι τον καθένα. Φοβάμαι το ότι δεν υπάρχει οδηγική παιδεία. Φοβάμαι ότι δεν υπάρχουν δρόμοι. Φοβάμαι ότι δεν υπάρχουν καλώς συντηρημένα αυτοκίνητα. Φοβάμαι ότι δεν βάζει λάστιχα κανένας πλέον. Ισχύει, από τη μία ισχύουν όλα αυτά και ειδικά ισχύει και για το κακό δίκτυο, για τους δρόμους που είναι χάλια, όλα. Αλλά από την άλλη, εγώ θα πω ότι φταίμε και εμείς γιατί γνωρίζουμε την κατάσταση, γνωρίζουμε πόσο χάλια είναι όλοι οι δρόμοι, έτσι και όλο το δίκτυο και τρέχουμε, δεν συντηρούμε το αυτοκίνητό μας, δεν προσέχουμε γενικότερα στον δρόμο. Δηλαδή, βαρύνουμε ακόμα περισσότερο την κατάσταση. Ενώ γνωρίζουμε ότι ο δρόμος είναι χάλια, ρε παιδί μου, θα έχει λακκούβες. Μα δεν υπάρχει παιδεία. Δεν υπάρχει οδηγική παιδεία, φυσικά. Δεν υπάρχει ούτε οδηγική παιδεία, ούτε παιδεία. Ο Ιαβέρης γιατί τα λέει και τρελαίνεται κάθε φορά. Ναι, και επίσης δεν υπάρχει. Καλά, τώρα έχουμε φτάσει στο σημείο να κράζουμε, αλλά δεν είναι και καλό αυτό. Ωραία. Κράζουμε γιατί έχουμε φτάσει σε σημείο απόγνωσης. Δεν είναι ότι κράζουμε γιατί. Εντάξει, νομίζω λέμε πράγματα που συμφωνούν όλοι. Έτσι. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι κανένα θα πει: έχουμε τους καλύτερους δρόμους ή έχουμε δρόμους ή έχουμε ασφάλεια στον δρόμο. Η αλήθεια, επειδή το έχω αντιμετωπίσει τελευταία και στα media σχετικά με τα κίνητα κτλ., λόγω της κοινότητας που φτιάξαμε, ο κόσμος δεν μπορεί να καταλάβει βασικά πράγματα, όπως το γεγονός ότι όταν μιλάμε π.χ. για το να βγεις από τη χώρα, να εξελιχθείς, να δεις κάτι άλλο, να φτιάξεις το μυαλό σου. Να ανοίξεις το μυαλό σου. Ναι, να ανοίξεις το μυαλό σου. Και εσύ κάθεσαι και λες, εγώ από την Ελλάδα δεν θα φύγω ποτέ και εσύ δεν κάθεσαι, δεν είσαι πατριώτης να στηρίξεις τη χώρα σου κτλ. Η ερώτησή μου είναι πάνω σε όλα αυτά. Άσε με μένα. Ωραία. Εδώ βρίσκομαι, στην Ελλάδα βρίσκομαι, μαζί σου. Ωραία. Αλλά όταν εσύ είσαι με ένα μισθό, ο οποίος είναι πάρα πολύ χαμηλός, στο αφεντικό σου κοστίζει διπλάσιος. Εντάξει. Έχεις μια χώρα η οποία καθημερινά σε κλέβει και σου κάνει τη ζωή δύσκολη. Δεν έχεις δρόμους, δεν έχεις παιδεία για τα παιδιά σου, έτσι. Δεν έχεις σωστή παιδεία. Έχεις βιβλία τα οποία είναι γραμμένα για το 1980. Ωραία. Και ακόμα το παιδί σου κάθεται και παπαγαλίζει για να μάθει ιστορία ή για να περάσει τις Πανελλήνιες. Κάτι το οποίο προφανώς αυτό δεν ξέρω κατά πόσο είναι αξιοκρατικό, γιατί όλα τα παιδιά δεν έχουν τις ίδιες ικανότητες. Με αυτό. Ρε Αργύρη, αυτό θέλουν όμως. Θέλουν παιδιά τα οποία θα παπαγαλίζουν και δεν θα μάθουν από μόνα τους πώς να μαθαίνουν. Δεν θέλουν. Τώρα πάμε σε τελείως άλλο θέμα, αλλά γενικά το σύστημα, το εκπαιδευτικό σύστημα, και όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά παγκοσμίως, εγώ πιστεύω, δεν θέλουν νέους και παιδιά με κριτική σκέψη. Δηλαδή να μάθουν μόνα τους πώς θα λύνουν τα προβλήματά τους ή πώς θα σκέφτονται, πώς θα κάνουν. Και αυτό το βλέπω και εγώ από τις δικές μου κόρες, έτσι. Και όμως το εκπαιδευτικό σύστημα σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες είναι 30 χρόνια μπροστά. Εμείς έχουμε μείνει 30 χρόνια πίσω, που σημαίνει ότι έχουμε ένα gap 60 χρόνια. Ναι, δεν το γνωρίζω όπως είναι σε άλλες χώρες. Απλά στην Ελλάδα σε θέλουν εκεί. Μάθε αυτά παπαγαλία, διάβασε αυτά για να περάσεις. Δηλαδή, τεχνικά, αν δεν είναι το παιδί καλός παπαγάλος, που εσύ, σαν γονέας, το πιέζεις να διαβάσει για να γίνει παπαγάλος και στο τέλος να τελειώσει, να περάσει πανεπιστήμιο ντε και καλά για να βρει μια σωστή δουλειά. Ποια σωστή δουλειά, που έχει 800 και 900 ευρώ. Και 1.000 ευρώ τέλος πάντων μισθό, θα σωθεί δηλαδή με αυτή τη δουλειά. Όπως και να έχει, τα βλέπουμε και από οικογενειακά μέλη, έτσι, της δικής μου της οικογένειας και τα συνάφη, ότι αυτό το πράγμα στο τέλος καταλήγει ένας φαύλος κύκλος, ο οποίος δεν βγάζει κάποιο νόημα και τα παιδιά καταδικάζονται. Με 3 πτυχία και 4 μπορεί να καταδικάζονται. Να δουλεύουν στο delivery, στην εστίαση κτλ. Όχι πως είναι κακό, αλλά έχουν φτάσει στο σημείο το 70-80% να δουλεύει εκεί, γιατί δεν μπορεί ούτε να διοριστεί, ούτε να μπει στα σχολεία μέσα. Είχαμε έλλειψη δασκάλων πάλι. Καλά, πάντα έχουμε, κάθε χρόνο έχουμε.
Ναι. Κάθε χρόνο. Απλά σε αυτό θέλω να πω ότι φταίνει και οι γονείς. Πάντα το λόγο. Φταίνει οι γονείς αυτό το πράγμα. Φταίνει οι γονείς. Καταρχήν φταίνει οι γονείς με την πίεση, παίρνα στο πανεπιστήμιο να πάρεις πτυχίο. Ο Έλληνας γονέας πιέζεται και πάρα πολύ όταν γυρίσει το παιδί του για να του πει: θέλω να φύγω σε άλλη χώρα, δεν αντέχω εδώ πέρα. Με τις ευχές μου πρέπει να πει. Ναι. Το κακό είναι όμως ότι ειδικά οι νέοι γονείς βγάζουν τα κόμπλεξ που είχαν από τη δικιά τους σε παιδική ηλικία. Δηλαδή, μπορεί να μην πέρασε αυτό σε κάποιο πανεπιστήμιο, μπορεί αυτό να μην έκανε κάποια πράγματα και λέει: όχι, το παιδί μου θα τα κάνει. Θα περάσει πανεπιστήμιο, θα πάρει 3 πτυχία. Ρε, το παιδί, μακάρι δηλαδή να είχα γιους να γινόντουσαν υδραυλικοί, ξέρεις τι λεφτά θα βγάζανε. Σωστά. Στο μεταξύ, το αστείο τη υπόθεση ποιο είναι? Έχει προχωρήσει τόσο πολύ η κοινωνία που βλέπει ότι οι μεγαλύτεροι επιχειρηματίες κλπ. Δεν έχουν καν πτυχίο πανεπιστημίου. Εννοείται αυτό και δεν το καταλαβαίνω. Κοίτα, το πανεπιστήμιο θα σου ανοίξει τα μυαλά, είναι σίγουρο. Θα σου ανοίξει του ορίζοντε, όλα τα πάντα. Αλλά από εκεί πέρα το πτυχίο που θα πάρει σαν πτυχίο μπορεί να το κάνει μια κορνίζα στο δωμάτιο που λέει ο λόγος. Θα σου ανοίξει όμω του ορίζοντε, θα σου ανοίξει τον τρόπο σκέψη. Αυτά θα σε ανοίξει. Θα σε κοινωνικοποιήσει και θα γνωρίσει καινούριου ανθρώπου. Έχει πάρα πολλά ωφέλη να σου προσφέρει. Ναι, αλλά το θα πάρει ένα πτυχίο έχει σχεδόν 90 πιθανότητες μετά να ακολουθήσει αυτόν τον δρόμο. Σωστά. Και στο επιταφτά, δεν είναι ότι πρέπει να απομακρύνουν τα παιδιά από την εκπαίδευση, αλλά καλό θα ήταν να κάνουν την εκπαίδευση πάνω σε αυτά τα οποία έχουν ένα skill, έχουν μια ικανότητα. Δηλαδή, έχεις ικανότητα στο να είσαι καλός τεχνίτης, να γίνεις τεχνίτης, να μην πας να γίνεις δικηγόρος, ρε φίλε. Γιατί δεν θα γίνεις και τζάμπα θα ταλαιπωρήσεις και τον εαυτό σου έτσι, και την οικογένειά σου. Χωρίς δηλαδή να καταδικάζουμε κάποιο πανεπιστήμιο και καμία σχολή. Όλα είναι καλά αν ξέρεις τι χρειάζεται το παιδί σου, αν μπορείς να καταλάβεις τι χρειάζεται το παιδί σου και αν μπορείς να του δώσεις μια καθοδήγηση. Από εκεί και πέρα, το να του λες θα γίνεις γιατρός ή θα γίνεις δικηγόρος ή θα γίνεις αστυνομικός ή θα γίνεις στρατιωτικός για να τακτοποιηθείς και να είσαι ήρεμος, αυτό το πράγμα τεχνικά δεν βγάζει κάποιο νόημα, γιατί δεν έχεις ρωτήσει το παιδί σου τελικά τι θέλει από τη ζωή του. Έτσι, δεν θα γίνουν όλοι αυτό το οποίο πιστεύεις είσαι αγωνέας. Λοιπόν, αυτά σχετικά με το σημερινό. Πώς πήγαμε από τα τέμπη στο εκπαιδευτικό σύστημα? Είναι γιατί αυτό το κράτος είναι παράδεισος στο κάθε τι. Θα προσπαθήσω σε ένα μελλοντικό podcast, δεν ξέρω αν μας βλέπει κιόλας, να φέρω τον διευθυντή του σχολείου που πάει η μεγάλη μου η κόρη. Μεγάλο θα ήταν αυτό. Είναι το Big Bang School στη Θεσσαλονίκη. Είναι πραγματικά ένα σχολείο το οποίο σε μαθαίνει πώς να σκέφτεσαι καταρχήν. Ναι. Και δεν έχει αυτά που λέγαμε περί παπαγαλίας και αυτά. Θα προσπαθήσω να φέρω τον κύριο Άγγελο και νομίζω ότι θα είναι μια καταπληκτική συζήτηση. Εννοείται. Θέλουμε τέτοια άτομα εδώ πέρα που βλέπουν μπροστά και ειδικά πάνω στο εκπαιδευτικό σύστημα. Μπας και ξυπνήσει κάνα μυαλό παραπάνω και δούμε έτσι και από την άλλη οπτική. Να μην τα λέμε εμείς που δεν είμαστε οι δήμονες στο εκπαιδευτικό σύστημα. Εμείς δεν τα παιδιά. Ακριβώς. Εμείς δεν μπορούμε να πούμε πολλά πράγματα για το εκπαιδευτικό σύστημα, γιατί δεν είμαστε οι δήμονες, όπως είπες. Έτσι. Υπάρχουν άλλοι που έχουν φυσικά όλες τις γνώσεις πάνω σε αυτό. Σωστά. Να είστε καλά. Έχεις κάτι σημειώσεις? Follow, like, subscribe και follow και στο Spotify, ξαναλέμε. Στο Spotify, παιδιά, μπαίνουμε μέσα, το link ακριβώς από κάτω και εννοείται οτιδήποτε θέλετε να ρωτήσετε μπορείτε να μας στείλετε είτε στο Instagram είτε στο και στο TikTok. email που έχουμε. Ελπίζουμε να απολαύσετε και τα προηγούμενα επεισόδια με τους καλεσμένους, αλλά και τα επόμενα που έρχονται με νέους καλεσμένους, έτσι. Καλή συνέχεια σε όλους. Να περάτε καλά. Bye bye. Γεια σας.